Χαίρετε, χαιρετώ τον όμορφο κόσμο, γεια σας. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για κάτι που να το ονομάσω ποιος είμαι εγώ. Πάνω σε αυτή την ερώτηση, τι ωραία βουκεμβίλια. Κοιτάξτε, ομορφιά. Σαν εμένα. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για το ποιος είμαι εγώ. Πόσοι από εσάς έχετε ρωτήσει τον εαυτό σας ποιος πραγματικά είσαστε? Ποια είμαι εγώ, ποιος είμαι εγώ? Όταν ρωτήσω με κάποιον ποιος είσαι, εσύ ποιος είσαι? Απαντάνε συνήθως είμαι ο τάδε, είμαι η τάδε. Λοιπόν, εγώ δεν είμαι απλά η Πέπα. Καλησπέρα σας, γεια σας. Μιας και φτάσαμε και ως εδώ και το όνομα, είμαι η Πέπα Μπόιτσεβα Καραγιάννη. Να συστηθώ για όσους από εσάς δεν με ξέρετε. Είμαι η Πέπα Μπόιτσεβα Καραγιάννη, ολιστικός θεραπευτής. Και σήμερα θα ήθελα να αναπτύξουμε το ερώτημα ποιος είμαι εγώ. Ποιος είμαι εγώ? Εσύ δεν είσαι απλά ο Γιάννης, ο Πέτρος, ο Στέλιος. Εσύ δεν είσαι απλά η Μαρία, η Κάλια, η Πέπα. Εσύ είσαι πολύ περισσότερο από ένα όνομα. Πολύ περισσότερο. Αν και το όνομα φέρνει πάρα πολλά μαζί του βέβαια. Όμως δεν είσαι απλά μόνο το όνομα. Πόσοι από εσάς το ξέρετε αυτό? Πόσοι από εσάς το έχετε σκεφτεί αυτό? Γράψτε μου μέσα στα σχόλια και πέστε μου ποιος είστε εσείς. Ποιος είσαι εσύ που με βλέπεις τώρα, που με ακούς? Ποιος είσαι? Πώς μπορείς εσύ να διαμορφώσεις, να βάλεις μια λέξη, μια πρόταση έστω για τον εαυτό σου? Ποιος είσαι εσύ? Και εδώ δεν μιλάμε για το όνομα, ούτε για το επίθετο, ούτε για το τι επάγγελμα κάνεις. Δεν είσαι ο μάγειρας, δεν είσαι ο χτίστης, δεν είσαι ο τάδε επαγγελματίας. Ποιος πραγματικά είσαι? Πριν να φτάσουμε σε αυτή την απάντηση, θα σας ρωτήσω κάτι άλλο. Τι είναι εκείνο που σας κάνει να νιώθετε ικανοποίηση τώρα? Ζείτε τη ζωή που σας ικανοποιεί? Ζείτε τη ζωή που σας ικανοποιεί? Είναι αυτό που ονειρευτήκατε? Κάποιοι θα απαντήσετε ναι. Ονειρεύτηκα αυτό και το έχω. Αυτό ζω. Άλλοι όμως είμαι σίγουρη ότι θα απαντήσετε όχι. Και αυτό είναι γιατί είτε το ζούμε, είτε δεν το ζούμε, αυτό που μας ικανοποιεί ως τρόπος ζωής και να νιώθουμε χαρά και ευτυχία, είτε δυστυχία είτε ο καθένας ό,τι νιώθει, το έχουμε δημιουργήσει εμείς οι ίδιοι. Δεν μας το έχει δώσει κανένας, δεν μας φταίει κανένας, δεν μας το δημιούργησε κανένας άλλος παρά μόνο εμείς. Συμφωνείτε ή διαφωνείτε? Εδώ θα ήθελα στα σχόλια παρακαλώ πολύ να μου απαντήσετε εάν συμφωνείτε ή όχι. Γιατί δεν είναι απαραίτητο όλοι να συμφωνείτε μαζί μου βέβαια. Ο καθένας έχει τη δική του γνώμη σύμφωνα με τα δικά του θέλω, σύμφωνα με τη δική του ματιά επάνω στη ζωή του. Πώς δημιουργούμε αυτό που ζούμε? Είτε αυτό είναι αρνητικό, είτε είναι θετικό, πώς το δημιουργούμε, ξέρετε? Πώς δημιουργούμε αυτό
που ονομάζεται η ζωή μου. Πώς το δημιουργούμε? Θα σας δώσω έτσι ένα δευτερόλεπτο λιγάκι για να μου πείτε πώς το δημιουργούμε. Ναι. Είναι με τις σκέψεις μας, με τις εκφράσεις μας, με τα λόγια που χρησιμοποιούμε, με τους φόβους που νιώθουμε, με αυτά που περιμένουμε από τους άλλους για μας. Όταν, για παράδειγμα, σκεφτόμαστε ότι είμαι ένα κάθαρμα, είμαι αντέξιος, όσες φορές προσπάθησα να κάνω κάτι δεν τα κατάφερα, είμαι ένα μηδενικό, είμαι αποτυχημένος. Εάν σκεφτόμαστε αυτά για μας, είναι απλώς ο νόμος της έλξης. Ακριβώς αυτό φέρνουμε στη ζωή μας. Δηλαδή, εκείνο που σκεφτόμαστε για τον εαυτό μας, εκείνο για το οποίο μιλάμε και στον κόσμο και σε εμάς τους ίδιους για τον εαυτό μας, με τα λόγια που χρησιμοποιούμε, τις λέξεις, γιατί οι λέξεις έχουν εξίσου μεγάλη δύναμη τόσο όσο και οι σκέψεις, ειδικά οι λέξεις, ό,τι εκπέμπουμε προς τα έξω από μας, δηλαδή στο αόριστο, στο σύμπαν, ακριβώς αυτό μας φέρνει πίσω. Με μία ή άλλη μορφή, ή οποιαδήποτε μορφή, ό,τι εκπέμπουμε αυτό μας έρχεται. Δηλαδή, εάν μια ζωή εμείς γκρινιάζουμε και θέλουμε και περιμένουμε από κάποιον κάτι άλλο να κάνει για μας, δηλαδή για να πετύχουμε, περιμένουμε όταν γίνει το τάδε πράγμα, ή όταν κάποιος έρθει και μας αναγνωρίσει, ή όταν γίνεται ποτέ, γιατί απλά εμείς δεν αναλαμβάνουμε την ευθύνη για τη ζωή μας στα χέρια μας. Περιμένουμε από κάποιον άλλο, από κάτι άλλο, από κάποια συμβάντα για να γίνει η δική μας ζωή καλύτερη. Οπότε εμείς μόνοι μας φτιάχνουμε τα προγράμματα που έχουμε στον εαυτό μας, με τα οποία δημιουργούμε τη δική μας την πραγματικότητα, τη δική μας τη ζωή. Τα προγράμματα αυτά μερικές φορές δεν είναι και προσωπικά δικά μας, δηλαδή πολλές φορές τα δημιουργούμε ναι μεν, τα βάλουμε μέσα μας, τα νιώθουμε και βαδίζουμε σύμφωνα με αυτά, αλλά δεν είναι δικά μας. Είναι από το περιβάλλον έξω. Είναι από το περιβάλλον γύρω μας. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Ας πούμε, θέλω εγώ να γίνω στάρ. Θέλω εγώ να γίνω ηθοποιός. Και έρχεται και μου λέει κάποιος, μα πού θα πας τώρα, τρελή είσαι, βρε μωρλή, κάτσε στα γραφτά σου τώρα, πού θα πας? Και ο τάδε πήγε και δεν κάνεις εσύ αυτά. Ούτε αυτός έκανε, ούτε εσύ κάνεις. Δοκίμασα κι εγώ και δεν γίνεται. Όταν αυτά τα προγράμματα εμείς τα βάλουμε μέσα τα σκεφτόμαστε, τα παίρνουμε και τα βάζουμε μέσα στο κεφαλάκι μας, αυτά γίνονται αυτές οι γνώμοι του άλλου, οι γνώμες, γίνονται προγράμματα. Αρχίζουμε να τα σκεφτόμαστε και από τη στιγμή που τα σκεφτόμαστε, να γυρίσω πίσω γιατί από εκεί έχει φασαρία, από τη στιγμή που αρχίζουμε και τα σκεφτόμαστε, έρχονται δημιουργούμε δηλαδή κάποιες πεποιθήσεις που αρχίζονται και γίνονται αρνητικές και περιοριστικές πεποιθήσεις και δεν έχουμε αυτά
που θέλουμε. Εάν όμως από την άλλη εγώ πω ότι για αυτόν που πήγε και δοκίμασε δεν κάνει, όμως για μένα, γιατί να μην κάνει? Για μένα κάνει. Εάν εγώ πω ότι αυτό για σένα μπορεί να μην έγινε και μπορεί να δοκίμασες και μια και δύο και τρεις και να μην τα καταφέρεις, δεν σημαίνει ότι δεν θα τα καταφέρω ούτε εγώ. Άρα τα πιστεύω των άλλων δεν είναι και δικά μας πιστεύω. Όμως με το που αφήνουμε εμείς τη γνώμη τους, με το που αφήνουμε εμείς και επιτρέπουμε να εισβάλλουν στα δικά μας τα όμορφα κεφαλάκια, αυτά γίνονται προγράμματα τα οποία μας περιορίζουν και έτσι δεν μπορούμε να έχουμε αυτό που θέλουμε στη ζωή μας. Δεν κάνουμε πραγματικότητα τη δική μας τη ζωή στο χάι μας, στο μέγιστο της ευτυχίας που θέλουμε, αλλά κάνουμε ακριβώς το αντίθετο. Γι' αυτό είτε αρνητικά ή θετικά είναι επηρεασμένη η ζωή μας, την πραγματικότητα μας την φτιάχνουμε εμείς. Αυτά τα προγράμματα μπορούν να έρθουν επίσης και από το γενεαλογικό μας δέντρο. Δηλαδή τα προγράμματα που είναι πίσω από μας, στο σώμα μας, στις γενιές χάρη στις οποίες εμείς πατάμε σε αυτή την γη, αλλά όπως παίρνουμε τα χωράφια και τα σπίτια και τα λοιπά τα υλικά από αυτούς, έτσι παίρνουμε και τα μη υλικά κληρονομικά. Και αυτά είναι αυτές οι πεποιθήσεις, αυτά τα προγράμματα, αυτά που νιώθουμε ότι κάπου έχουμε μπλοκάζ, δηλαδή τα μπλοκαρίσματα που έχουμε, τα πιστεύω μας και είτε για τα λεφτά ακόμη, προπάντως για τα λεφτά, γιατί πολλές φορές νιώθουμε ότι ναι, θέλουμε το αντίθετο, όμως κάπου κάτι μας κρατάει πίσω. Τι είναι αυτό το κάτι, δεν το βλέπουμε και δεν είναι και δικό μας. Αυτό είναι ακριβώς τα προγράμματα που μας έχουν δώσει οι δικοί μας πολύ αγαπημένοι συγγενείς, που χάρη σε αυτούς είμαστε σε αυτή την γη. Το γενεαλογικό μας σύστημα. Το καλό είναι ότι όπως έχουμε αυτά και από τη στιγμή που τα αναγνωρίζουμε, τα καταλαβαίνουμε, μπορούμε να τα αλλάξουμε. Δεν σημαίνει ότι από τη στιγμή που έτσι νιώθουμε ή έτσι μας τα έχουν δώσει, μας τα έχουν μεταδώσει, πρέπει να παραμείνουν έτσι. Μπορούμε να τα αλλάξουμε όλα αυτά. Μπορούμε. Όμως εδώ έχει μια σημαντική λεπτομέρεια. Μπορούμε να αλλάξουμε μόνο κάτι το οποίο το βλέπουμε και το αναγνωρίζουμε ότι υπάρχει. Αλλιώς, τι όμορφα δεντράκια που βλέπω εγώ που παίρνω, μου αρέσουν πάρα πολύ. Αλλιώς, εάν δεν βλέπουμε, εάν δεν αναγνωρίζουμε, εάν δεν το φέρνουμε μπροστά από τα μάτια μας και με τα νοητικά μας μάτια, όχι μόνο κάτι που να είναι υλικό. Μιλάμε για αυτό που δεν είναι υλικό. Αν δεν το βλέπουμε, αν δεν το καταλαβαίνουμε, αν δεν το αναγνωρίζουμε, δεν μπορούμε να το αλλάξουμε. Οπότε, τα προγράμματα που έχουμε, όλες αυτές οι πεποιθήσεις και όλα αυτά που μας εμποδίζουν, τα εμπόδια, που δεν μπορούμε απλά να τα αγγίξουμε με το χέρι, που δεν μπορούμε να τα δούμε με τα φυσικά μας μάτια, κι όμως είναι εμπόδια μεγάλα για τη δική μας την πραγματική ζωή που θέλουμε να ζήσουμε, για αυτό που θέλουμε πραγματικά να δημιουργήσουμε.
μπορούμε να τα αλλάξουμε. Πώς τα αλλάζουμε? Άρα τώρα γράψτε μας στα σχόλια να δούμε ποιος από εσάς έχει την γνώμη ότι αλλάζονται και πώς αλλάζουν. Ξέρετε? Όσοι ξέρετε, γράψτε μου. Όσοι δεν ξέρετε, γράψτε απλά δεν ξέρω. Θα το εκτιμήσω εάν γράψετε στα σχόλια και να σας απαντήσω κι εγώ. Λοιπόν, πριν από αυτό θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Ένας από τους πελάτες μου λέει, συζητούσαμε, γατάκι, θα σε πατήσει κανένα αυτοκίνητο, έλα. Όμορφο γατάκι, αλλά ευτυχώς πέρασε, οκ. Έχουμε και αυτά στους δρόμους. Λοιπόν, ένας πελάτης μου λέει, δεν μπορώ να αλλάξω γιατί έτσι έχω μάθει. Και τον ρωτάω εγώ, γιατί να μην μπορείς να αλλάξεις? Μου λέει, έτσι είμαι ανατρεμμένος. Η μητέρα μου και ο πατέρας μου αυτά μου έχουν μάθει, αυτά μου έχουν πει και εγώ ξέρω ότι για μένα αυτά είναι οι αρχές. Και έτσι η ζωή πάει, είναι 46 ετών και δεν ζει τη δική του τη ζωή. Ζει μία ζωή που του έχουν εμφυτέψει στο μυαλό ότι έτσι πρέπει να είναι. Τα δικά του θέλω είναι τελείως διαφορετικά. Γι' αυτό κυρίες και κύριοι, αγαπητά μου φιλαράκια, όμορφε κόσμε, σας λέω ότι όλα αυτά τα προγράμματα μπορούμε να τα αλλάξουμε. Γράψτε μου με ποιο τρόπο αλλάζονται αυτά. Πρώτα απ' όλα, ποιο είναι το πρώτο που κάνουμε για να αλλάξουμε? Αλλάζουμε το τρόπο σκέψης. Αλλάζουμε το πώς σκεφτόμαστε. Αλλάζουμε το πώς εκφραζόμαστε. Προσέχουμε τι βάλουμε στις σκέψεις μας και με ποιο τρόπο δημιουργούμε τις προτάσεις μας. Αλλάζουμε στο πώς συμπεριφερόμαστε στον εαυτό μας και αυτό είναι το κύριο. Αν θέλουμε να μας αγαπάει ο κόσμος, θα πρέπει να αγαπήσουμε πρώτα τον εαυτό μας. Εδώ πολλοί λένε, και εγώ το έλεγα κάποτε, πάνω απ' όλα το παιδί μου, πάνω απ' όλα το παιδί μου, πάνω απ' όλα οι γονείς μου. Ναι, συμφωνώ, όμως εάν εσύ ο ίδιος πάνω απ' όλα δεν είσαι καλά και δεν δώσεις αυτά που χρειάζεται στον εαυτό σου για να είσαι καλά και να μπορέσεις να είσαι στο έπακρο στις αποδόσεις σου για τους γύρους σου, πώς θα είναι αυτή καλά? Άρα, εάν δεν είσαι στην σωστή τοποθεσία στο σύστημα, γιατί όλα είναι συστήματα, όλη η ζωή πάει ανάποδα. Μην νομίζετε, και εμένα μου πήρε κάποια χρονάκια για να το καταλάβω αυτό, αλλά από τότε που το κατάλαβα, έχει αλλάξει ριζικά η ζωή μου. Πάνω απ' όλα, πρώτα απ' όλα, δουλεύουμε με τον εαυτό μας. Γιατί η αλλαγή έρχεται από μέσα προς τα έξω. Δεν έρχεται από έξω προς τα μέσα. Όσες δουλειές και να αλλάξουμε, όσο περιβάλλον και να αλλάξουμε, όπου και να μετακομίσουμε, παντού παίρνουμε ένα πράγμα μαζί μας. Και αυτό το πράγμα πάντα είναι μαζί μας. Ξέρετε ποιο είναι αυτό? Άντε τώρα να σας δω. Αυτό το πράγμα είναι ο εαυτός μας. Ο εαυτός μας. Εάν δεν αλλάξουμε τη δική μας νοοτροπία, εάν δεν αλλάξουμε τις δικές μας πεποιήσεις, εάν δεν αλλάξουμε τη δική μας τη ματιά προς το κάτι τι, εάν δεν αλλάξουμε τον τρόπο σκέψης μας,
και να δίνουμε αυτό που προσπαθούμε και τρέχουμε να σώσουμε τον κόσμο, να το δώσουμε πρώτα απ' όλα στον εαυτό μας, τίποτα δεν γίνεται. Οπότε αλλάζουμε όλα αυτά που είπα, αλλάζουμε τα προγράμματα που έχουμε είτε από το περιβάλλον μας είτε από το γενεαλογικό μας σύστημα, και σε αυτό μπορώ να σας είμαι πολύ χρήσιμη όσοι δεν γνωρίζετε πώς γίνονται αυτά, και ακόμα και να γνωρίζετε, αν δεν είσαστε μέσα σε αυτά, σε αυτό το τομέα, σε αυτό το κλάδο, δεν μπορείτε να το κάνετε από μόνοι σας, θα πρέπει κάποιος ειδικός να σας το κάνει. Στην προκειμένη περίπτωση είμαι ψυχοθεραπευτής και μπορώ να σας βοηθήσω. Για κάποιος που νομίζω ότι το έχει ανάγκη, βέβαια, δεν λέω για όλους σας. Κάποιος που θα ήθελε να δει τι γίνεται μαζί του και εάν όλα αυτά που έχει στη ζωή του είναι πραγματικά από τη δική του την πραγματικότητα φτιαγμένα με τα δικά του θέλω ή με τα θέλω του σώη μας πίσω από την πλάτη μας. Λοιπόν, να αγαπήσουμε τον εαυτό μας είναι πολύ σημαντικό, και όταν αλλάξουμε όλα αυτά, εδώ υπάρχει λίγη περισσότερη φασαρία, αλλά περπατάω λίγο κοντά στο αυτοκινητόδρομο, οπότε θα ακούτε και τα αυτοκίνητα. Γεια σας. Λοιπόν, όταν αυτά αποφασίσετε και τα αλλάζετε, θα αλλάξει όλη σας η ζωή. Καλό είναι όμως να κάνετε ένα διαλογισμό. Και μέσα σε αυτό το διαλογισμό να κάνετε μια γενική κάθαρση, να καταρρίσετε, να απολυμάνετε τον εαυτό σας από το μυαλό, από το κεφάλι μέχρι τα πόδια, μέχρι και τα νύχια των ποδιών σας. Να μείνετε λίγο μόνοι σας, να κάνετε ένα διαλογισμό. Αν θέλετε επικοινωνήστε μαζί μου, να σας δώσω συγκεκριμένες πρακτικές γι' αυτό. Μπορούμε να το κάνουμε και μαζί. Μπορείτε να κρατήσετε, αν θέλετε, κάποια συνάντηση μαζί μου. Θα σας βοηθήσω και σε αυτό. Και μετά, όταν τελειώσουμε και κάνουμε αυτό το καθαρισμό σε βάθος τον εαυτό μας, δημιουργούμε το δικό μας το καινούργιο εγώ. Άρα, για να φτιάξεις μια νέα πραγματικότητα πρέπει να καθαρίσεις την παλιά από τη ζωή σου. Όταν αρχίζετε να καθαρίζετε, πιστέψτε με, και όταν αρχίζετε βασικά να δίνετε περισσότερο σημασία στον εαυτό σας και αρχίζετε να αλλάζετε όλα αυτά που είπαμε, γύρω σας φυσικά ο κόσμος που είναι, το περιβάλλον σας, θα χαθεί. Πάρα πολλοί από αυτοί θα πέσουν σαν τα μαραμένα φρούτα, αλλά στη θέση τους θα φυτρώσουν νέα δεντράκια και τα κάνουν πολύ φρέσκα, ωραία, νόστιμα φρούτα, τα οποία θα απολαύσετε και τα οποία θα μεγαλώνουν μαζί σας και θα σας τραβάνε προς τα πάνω και όχι προς τα κάτω. Εδώ θα σας ρωτήσω τώρα, ποιο είναι το δικό σας όνειρο? Ποια είναι η δική σας επιθυμία? Ποιος είναι ο στόχος σας? Το έχετε εκπληρώσει? Για γυρίστε λίγο πίσω σε εκείνο το παιδικό το χρόνο που ήμασταν μωρά και λέγαμε ότι εγώ θα γίνω αστροναύτης, εγώ θα γίνω, ξέρω εγώ, ο καλύτερος γιατρός στον κόσμο, εγώ θα είμαι η μεγαλύτερη στάρ. Γυρίστε εκεί και ρωτήστε εκείνο το μικρό παιδάκι μέσα σας τι ήθελε να γίνει. Ακόμα και εκεί να μην γυρίσετε, γυρίστε ακόμα και στην εφηβεία που είχατε κάποια όνειρα, που θέλατε κάποια πράγματα, κι όμως ούτε αυτά γίνανε. Πόσοι από εσάς, εδώ θέλω πολύ με μεγάλη ειλικρίνεια
να μου γράψετε στα σχόλια σας παρακαλώ πάρα πολύ πόσοι από εσάς έχετε πετύχει το δικό σας το παιδικό όνειρο. Αυτό που θέλατε πραγματικά να γίνετε όταν ήσασταν μωρά. Γιατί ξέρετε κάτι, τα παιδιά είναι τα πιο κρυστάλλινα όντα. Τα παιδιά έχουν μεγαλύτερη επικοινωνία με το σύμπαν. Τα παιδιά δεν είναι απλά μια φαντασίωση που κάνουν. Έρχονται και ξέρουν τι θέλουν στη ζωή τους. Απλά, και όταν λέω παιδιά, μέσα σε αυτό βάζω και τον εαυτό μου και όλους μας. Μεγαλώνοντας όμως το περιβάλλον, η γνώμη του κόσμου, τα μη και τα όχι, μας βάζουν στα καλούπια, στα οποία αρχίζουμε και λέμε δεν γίνεται, είχα ένα όνειρο αλλά αυτό τελικά να βάγγισε, δεν είναι για μένα, γιατί ποιος το έκανε, γιατί να το κάνω εγώ, πώς θα το κάνω, μα δεν θα το καταφέρω, μα δεν είναι για μένα. Οπότε γυρίστε πίσω και δείτε τα παιδικά σας όνειρα, τα πραγματικά παιδικά σας όνειρα, αυτό που πραγματικά θέλατε εσείς. Γιατί οι περισσότεροι από εμάς δεν εκπληρώνουμε τα δικά μας όνειρα, αλλά εκπληρώνουμε τα όνειρα του μπαμπά, της μαμάς, της γιαγιάς, του παππού και πάει λέγοντας. Και στο τέλος δουλεύουμε σαν σκλάβους, γιατί είμαστε σκλάβοι όταν δεν δουλεύουμε κάτι το οποίο μας αρέσει, κάτι το οποίο πραγματικά μας κάνει να νιώσουμε ευτυχία και ικανοποίηση. Αυτό που έλεγα στην αρχή, κάτι που δεν ζούμε το όνειρο μας, δεν ζούμε τη ζωή που μας ικανοποιεί, τότε είμαστε δυστυχισμένοι. Τότε είμαστε σκλάβοι και στον εαυτό μας και στον κόσμο που είναι γύρω μας. Γιατί εκπληρώνουμε τα όνειρα κάποιου άλλου και όχι τα δικά μας. Και τώρα θέλω να μου πείτε... έχουμε και τα σκυλάκια από εδώ. Και τώρα θέλω να μου πείτε, όσοι δεν έχετε εκπληρώσει τα όνειρά σας, γιατί και εκατομμύρια να έχετε, από τη στιγμή που δεν ζείτε αυτό που πραγματικά θέλατε ή δεν είσαστε ευτυχισμένοι. Αν θέλετε γράψτε μου το και με χρυσά γράμματα, δεν θα σας πιστέψω ότι είσαστε ευτυχισμένοι από τη στιγμή που δεν ζείτε αυτό που πραγματικά θέλατε εσείς. Και τώρα πέστε μου, ποιο είναι εκείνο που δεν σας επέτρεψε να ζείτε τη ζωή που θέλετε. Ποιος σας εμπόδισε? Τι είναι εκείνο που πραγματικά σας εμπόδισε? Ποιος? Τι? Ποιο? Είναι η μητέρα σας? Είναι ο πατέρας σας? Είναι τα παιδιά σας? Είναι το αφεντικό σας? Είναι ο εργοδότης? Είναι ο γείτονας? Ποιος? Τι? Είναι οι πεποιητήσεις που έχετε από παλιά? Είναι το γεγονός ότι κάτι πήγε στραβά? Τι είναι εκείνο που σας εμπόδισε να ζείτε τη ζωή που θέλετε? Γράψτε μου παρακαλώ πολύ με όλη σας την ειλικρίνεια ποιο είναι το εμπόδιο που δεν μπορέσετε μέχρι στιγμής να εκπληρώσετε τα όνειρά σας, που δεν μπορέσετε να φτιάξετε τη ζωή σας όπως την θέλετε εσείς, που δεν μπορέσετε να πετύχετε το στόχο σας, κάποιος από το στόχο σας που θέλατε πάρα πολύ. Ποιος? Θα σας πω εγώ τώρα την απάντηση. Οι κρυφές σας ωφέλες. Η κρυφή σας ωφέλη. Τώρα εδώ τι εννοώ. Καλησπέρα.
Τώρα εδώ τι εννοώ. Από τη στιγμή που δεν αναγνωρίζουμε τα κρυφά μας ωφέλη, δεν τα δεχόμαστε, αυτά μας εμποδίζουν. Δεν θέλουμε να τα δούμε. Δηλαδή, αυτό είναι ο εαυτός μας. Εμείς είμαστε το εμπόδιο. Δεν είναι κανένας άλλος. Κανένας. Όμως, μπορεί ο καθένας σας να ρωτήσει τον εαυτό του. Εάν εγώ είχα εκπληρώσει το όνειρό μου, πώς θα ζούσα, τι θα έκανα, πώς θα ήταν η ζωή μου τώρα, πώς θα αισθανόμουν και το πιο σημαντικό, τι θα έχανα, τι θα είχα χάσει, τι θα είχα χάσει αν είχα πετύχει το όνειρό μου. Ο εαυτός μας είναι ο μεγαλύτερος, το μεγαλύτερο εμπόδιο. Αυτά που πραγματικά δεν θέλουμε να παραδεχτούμε. Αυτά που δεν θέλουμε να δούμε. Και τώρα πίσω στην ερώτηση. Ποιος είμαι εγώ? Ποιος είμαι εγώ? Ποιος είσαι εσύ? Ποια είσαι εσύ? Είσαι απλά ο Πέτρος, ο Στέλιος, ο Γιώργης? Είσαι ο υδραυλικός, ο χτίστης, ο δικτυωτής? Ή είσαι το επώνυμό σου? Ποιος? Είσαι αυτό που νιώθεις. Είσαι αυτό που πιστεύεις για τον εαυτό σου. Είσαι αυτός που έχεις δημιουργήσει. Δεν είσαι μόνο το όνομά σου. Είσαι ο άνθρωπος που πιστεύεις ότι είσαι. Κάποτε ένας σοφός είπε, είμαστε αυτό που τρώμε. Είμαστε αυτό που σκεφτόμαστε και είμαστε αυτό που κάνουμε. Άρα, φιλαράκια μου, στην ερώτηση ποιος είμαι εγώ, καθίστε και γράψτε τις απαντήσεις σας. Ποιος είμαι πραγματικά εγώ? Είμαι άνθρωπος που έχει γεννηθεί για να ζει με χαρά και ευτυχία? Είμαι άνθρωπος που επιτρέπει στον εαυτό του να έχει την αυτονομία στη ζωή του γιατί αξίζει, άσχετα με τα πόσα εμπόδια μπορεί να βρει, αλλά να έχει την δύναμη, πιστεύει στον εαυτό του και τα ξεπερνάει και κερδίζει? Ή είσαι άνθρωπος ο οποίος περιμένει κάποιος άλλος να κάνει κάτι, από κάπου αλλού να φτιαχτούν τα πράγματα, κάποιος άλλος να φτιάξει τη ζωή του και πιστεύεις για τον εαυτό του ότι είναι αποτυχημένος, ότι είναι ένας αδέξιος, ότι είναι ένα κάταρμα, ότι είναι, ξέρω εγώ, κάποιος τον έχει βάλει όρκο, κάτι, κάποιος τον έχει ματιάσει. Είσαι αυτό που πιστεύεις. Είσαι αυτό που νιώθεις. Αν νιώθεις αγάπη, είσαι αγάπη. Αν νιώθεις λύπη, είσαι λύπη. Είσαι η αλήπηση. Αν νιώθεις άξιος, είσαι άξιος. Αν νιώθεις αντέξιος, είσαι αντέξιος. Ό,τι πιστεύεις για τον εαυτό σου, αυτό είσαι. Καθίστε και κάντε αυτή την άσκηση και πιστέψτε με,
θα ανακαλύψετε τρομερά πράγματα για τον εαυτό σας. Πραγματικά. Ρωτήστε τον εαυτό σας, εγώ γιατί έχω γεννηθεί? Ποιος ήταν ο λόγος που αποφάσισα να κατεβώ σε αυτή την γη? Πώς θέλω να ζήσω? Ποιος είμαι εγώ? Μετά από αυτό, κάντε ένα περίπατο, σαν αυτό που έκανα εγώ μέχρι τώρα που σας μιλάω, μόνοι σας, με τις σκέψεις σας, και θα ανακαλύψετε τρομερά πράγματα. Από μένα, Πέπα Μπόιτσεβα Καραγιάννη, ολιστικός θεραπευτής, coach, trainer και σύμβολος υγείας και ομορφιάς, προσωπικής ανάπτυξης. Σας εύχομαι να βρείτε ποιος είστε εσείς στην πραγματικότητα και σας εύχομαι ό,τι καλύτερο. Τα φιλιά μου.